Στεναχωριέμαι που θα φύγει γιατί εκτός από ότι ήταν όμορφο, σπορ, οικονομικότητα, έχει όλα αυτά. Θα μου λείψει πολύ η επιτάχυνση που είχε, ρε παιδιά. Έχεις άλλα αυτοκίνητα ροπάτα, Μίτσο, μη στεναχωριέσαι. Τα ευχάριστα είναι ότι είμαστε σε ένα χώρο εδώ στη Spot Wheel στην Παλίνη, όπου έχουμε πέριξ πάνω από 1000 αυτοκίνητα. Έχουμε επιλέξει το ευέλικτο πρόγραμμα leasing της Spot Wheel Go. Δηλαδή το Spot Wheel Flex. Τι σημαίνει Spot Wheel Flex? Σημαίνει ότι αλλάζουμε αυτοκίνητο ανάλογα με τις ανάγκες μας, ανάλογα με τα θέλω μας. Φεύγουμε λοιπόν από αυτό, από το Sport και πάμε σε ένα άλλο, το οποίο θα έχει εντελώς διαφορετική χρήση. Ford Transit Custom. Πόσες θέσεις έχει αυτό, ρε? 9 θέσιο van. Εμείς το είχαμε δει αυτό στο site της Spot Wheel και θέλαμε κάτι διαφορετικό. Θέλαμε ένα concept έτσι πιο οικογενειακό. Το μόνο σίγουρο είναι ότι εδώ στη Spot Wheel θα έρθετε και θα βρείτε τα καλύτερα μεταχειρισμένα της αγοράς, 5 χρόνια εγγύηση και 8 χρόνια δωρεάν service. Έξω. Να το οδηγήσω, Αλέξη. Πού μπαίνω εγώ τώρα, ρε? Πάμε. Ρε, εσύ έχει 3 θέσεις μπροστά. Εκδομή!